Πήγαμε την Παρασκευή 3 Δεκάτου στο γήπεδο ΆΚΑ Telecom Arena και παρακολουθήσαμε τον αγώνα Παναθηναϊκός Μπαρτσελόνα. Έχουμε γυρίσει όλο το γήπεδο και ψάχνουμε την μπουτίκ. Ψωνίσαμε κασκόλ, βγάλαμε φωτογραφία με τους ψηφιακούς παίκτες, απολαύσαμε το κέρασμα και παρακολουθήσαμε τον αγώνα από τις καταπληκτικές ομολογουμένους θέσεις μας. Είδαμε τους παίκτες να μπαίνουν στο γήπεδο, βλέπουμε τον εξαιρετικό Γκόμεθ που έπαιζε κόντρα στον αδελφό του Ουίλι. Πάντα θαύμαζα πως μπορούν και παίζουν κόντρα σε κάποιον τόσο αγαπημένο. Όπως πάντα το κλίμα στο ΆΚΑ είναι εκπληκτικό. Η Μπαρτσελόνα ήταν καλά φορμαρισμένη, δεν θα έλεγα το ίδιο για την άμυνά μας. Σλούκας και Γκόμεθ έπαιξαν καταπληκτικά, αλλά δεν ήταν αρκετό για να κερδίσουν. Λοιπόν, τι έγινε σήμερα? Χάσαμε, εντάξει, δεν ήμασταν καλοί. Νωρίς είναι ακόμη, πολύ νωρίς η σεζόν. Εγώ ήθελα να ζήσω τους πανηγυρισμούς, αλλά στο τέλος... Το τέλος είναι το θέμα, στο τέλος.